σε high definition, σε υψηλή ευκρίνεια. Μπενφίκα, Αποέλ, Μαρσέιγ, Μίλαν, Μπάγερν, Μπαρσελόνα, Ρεάλ Μαδρίτης και Τσέλσι είναι οι 8 ομάδες που βρίσκονται στα προημιτελικά του Champions League. Θα μπουν στην κλήρωση των προημιτελικών αλλά και των ημιτελικών στην προσπάθεια που κάνουν να βρεθούν στον μεγάλο τελικό που γίνεται στην Fußball Arena του Μονάχου. That will be used in and around the final and will accompany us on the road to Munich 2012. Αυτός είναι ο Paul Breitner και βλέπουμε ένα βίντεο για τον τελικό στο Μόναχο αλλά και για τον πρώην μεγάλο άσο των γερμανικών γηπέδων που είναι ο πρεσβευτής του τελικού. Το Μόναχο, η πρωτεύουσα της Βαβαρίας, και η Fußball Arena, το γήπεδο της Bayern Μονάχου, εκεί όπου θα γίνει ο τελικός του Champions League. Και καλωσορίζει τον Paul Breitner, ο Gianni Infantino, που θα πραγματοποιήσει την κλήρωση των προημιτελικών και των ημιτελικών. Καλώς ήρθατε στην Νιόν και στην κλήρωση του Champions League. Και πριν ξεκινήσουμε θα κάνω κάποιες ερωτήσεις σε εσένα. Όπως βλέπεις, έχει 7 διαφορετικές χώρες στα προημιτελικά, οι περισσότερες από την σεζόν 1996-1997. Το απολαμβάνεις να βλέπεις διαφορετικά στυλ ποδοσφαίρου? Και ποια από τις ομάδες έχει εντυπωσιάσει περισσότερο? Για μένα, η ομάδα της χρονιάς είναι ο Αποέλ. Όπως βλέπετε, ακόμα και ο Breitner το παραδέχεται. Είναι η μεγαλύτερη έκπληξη στην ιστορία του θεσμού. Το ποδόσφαιρο άλλαξε. Η Μπαρσελόνα παίζει σίγουρα εντυπωσιακό ποδόσφαιρο. Και ακόμα περισσότερες ομάδες προσπαθούν να αντιγράψουν το στυλ της Μπαρσελόνα. Έχουμε ήδη έναν νικητή, όπως ανέφερε, στον Αποέλ, που βρίσκεται εδώ στο Champions League. Βλέπεις ένα νέο νικητή την φετινή χρονιά? So, for my Bayern Munich, for my Real Madrid, and for the other 5 teams, there is just one question. Which team will be able to beat Lionel Messi? Για μένα η ερώτηση είναι ποια ομάδα από τις υπόλοιπες, ξεχωρίζοντας την Bayern και τη Real, θα μπορέσει να νικήσει τον Λιονέλ Μέση για την Μπαρσελόνα. Αυτό είναι σίγουρα μια από τις μεγάλες προκλήσεις της διοργάνωσης, όπως παραδέχεται και ο Ινφαντίνο. Προχωράμε τώρα στην διαδικασία της κλήρωσης. Σήμερα βγαίνουν οι ομάδες για τα προημιτελικά και τα ημιτελικά τη σεζόν 2011-2012. Ημερομηνίες 27 και 28 Μαρτίου, 3 και 4 Απριλίου των προημιτελικών. Οι ημερομηνίες είναι αυτές. 17 και 18, 24 και 25 Απριλίου είναι οι ημερομηνίες για τα ημιτελικά του Champions League. Σε αυτό το σημείο της διοργάνωσης, όπως είπαμε και προηγουμένως, λέει ο Φαντίνο, είναι ανοιχτή κλήρωση, με καμία χώρα να μην έχει προστασία. Όλες οι ομάδες μπορούν να κληρωθούν μεταξύ τους. Η διαδικασία είναι εξής: 8 μπάλες με τα ονόματα των 8 ομάδων. Η πρώτη ομάδα θα ανακατευτούν οι μπάλες φυσικά, όπως αναφέρει. Η πρώτη ομάδα η οποία θα κληρωθεί θα δίνει το πρώτο παιχνίδι στην έδρα της. Η ίδια διαδικασία θα επαναληφθεί και αργότερα
για τις υπόλοιπες ομάδες των προημιτελικών. Και οι ομάδες, σας τις θυμίζουμε ξανά, όπως λέει, είναι ο ΑΠΟΕΛ, η μεγαλύτερη έκπληξη στην ιστορία του Champions League, με το χαμηλότερο budget που είχε ποτέ ομάδα που έχει βρεθεί εδώ. Το παραδέχτηκαν εξάλλου και ο Ινφαντίνο και ο Μπράιτνερ. Τους ακούσατε πριν από λίγο. Η Μπαρσελόνα, η Bayern, η Μπενφίκα, η Chelsea, η Μίλαν, η Μαρσέιγ και η Ρεάλ Μαδρίτης. I'm ready. Is everyone here ready? Everyone seems to be ready. Our friend there with the big ears is ready as well. Όλοι είναι έτοιμοι. Το τρόπαιο με τα μεγάλα αυτιά και αναφέρεται στο τρόπαιο του Champions League είναι και αυτό έτοιμο. And to take the first team. Και περιμένουμε από τον Paul Breitner να διαλέξει την πρώτη ομάδα. First team drawn in the quarterfinals. Ο ΑΠΟΕΛ του Ιβάν Γιοβάνοβιτς ξεκινά την κλήρωση του Champions League στα προημιτελικά. Η ομάδα που μας έχει τρελάνει όλους, η ομάδα που έχει τρελάνει όλη την Ευρώπη, είναι και η πρώτη ομάδα που βγαίνει από την κλήρωση. Και ήρθε η ώρα να μάθουμε τον αντίπαλο. Πρώτο μάτς λοιπόν στην Κύπρο, πρώτο μάτς γίνεται στη Λευκοσία, στην έδρα του ΑΠΟΕΛ. Η Ρεάλ λοιπόν του Κριστιάνο Ρονάλντο είναι αντίπαλος του ΑΠΟΕΛ. Η βασίλισσα της Ευρώπης θα πάει στη Λευκοσία, η ομάδα του Ζινεντίν Ζιντάν, που πλέον βρίσκεται σε ρόλο τεχνικού διευθυντή εκεί και συμβουλεύει τους ανθρώπους της Ρεάλ, τον Ζωσέ Μουρίνιο, μία από τις ομάδες που είναι το φαβορί φυσικά για την κατάκτηση του τροπαίου, στο δρόμο λοιπόν του αθλητικού ποδοσφαιρικού ομίλου Ελλήνων Λευκοσίας. Μεγάλο μάτς αυτό ανάμεσα στον ΑΠΟΕΛ και στην Ρεάλ. Ακολουθεί η Μαρσέιγ και θα μάθουμε τον αντίπαλο της Μαρσέιγ σε πολύ λίγο, στον δεύτερο προημιτελικό. Η ομάδα του Didier Deschamps, του Αντρέα Γιου, που απέκλεισε την Ίντερ στη φάση των 16. Αντίπαλός της η Bayern. Η Bayern του Μάριο Γκόμες, του Φρανκ Ριμπερί, του Άριεν Ρόμπεν, που συνέτριψε με 7-1 τη Βασιλεία, την διέλυσε στο Μόναχο και προκρίθηκε πανηγυρικά στα προημιτελικά. Η ομάδα που θέλει να βρεθεί στον τελικό που γίνεται στο σπίτι της, που γίνεται στο Μόναχο. SL Benfica Lisboa. Στον τρίτο προημιτελικό είναι η Benfica. Two times winner in 1961 and 1962. Δύο φορές πρωταθλήτρια Ευρώπης, το 1961 και το 1962. Πέρασαν πολλά χρόνια από τότε που η ομάδα του Μανουέλ Ρουί Κώστα, που βρίσκεται πλέον σε ρόλο τεχνικού διευθυντή, είχε πάρει το τρόπαιο. Η Benfica των Λατινοαμερικάνων, του Καρντόσο, του Αϊμάρ, που επιστρέφει και πάλι στα προημιτελικά, αντιμετωπίζει την Chelsea, του John Terry, του Frank Lampard, του Didier Drogba. London, the finalists in a dramatic final in Moscow in 2008. Chelsea was eliminated now. Των επενδύσεων του Ρωμάν Αμπραμόβιτς, του Ρώσου δισεκατομμυρίουχου, που έχει ξοδέψει πάρα πολλά χρήματα για να δει αυτόν τον σύλλογο να κατακτά το Champions League, κάτι που δεν έχει πετύχει μέχρι τώρα. Last quarter final. AC Milan. Λοιπόν, και ο τελευταίος προημιτελικός είναι πολύ μεγάλος προημιτελικός, και αυτό διότι η Μίλαν αντιμετωπίζει την Μπαρσελόνα, ένα μεγάλο παιχνίδι. Οι δύο ομάδες που βρέθηκαν αντιμέτωπες και στην φάση των ομίλων, οι ομάδες είχαν βρεθεί αντιμέτωπες και στον τελικό της Αθήνας του Κυπέλλου Πρωταθλητριών. Για όποιον θυμάται, με την μεγάλη επικράτηση τότε των Ρωσονέρι με 4-0. Σπουδαίος προημιτελικός, σίγουρα δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, ανάμεσα σε Μίλαν και Μπαρσελόνα, από τα φαβορί της διοργάνωσης. ΑΠΟΕΛ Ρεάλ, Μαρσέιγ Bayern, Μπενφίκα Chelsea, Μίλαν Μπαρσελόνα είναι οι ομάδες που κληρώθηκαν στα προημιτελικά της κορυφαίας διασυλλογικής διοργάνωσης. Και τώρα έρχεται η ώρα για την κλήρωση των ημιτελικών. Θα μάθουμε ποιες ομάδες θα αντιμετωπίσουν τις άλλες στα ημιτελικά στο δρόμο για το Μόναχο. Η διαδικασία παραμένει η ίδια. Η πρώτη ομάδα που κληρώνει, το πρώτο ζευγάρι τώρα εδώ που θα κληρωθεί, θα έχει το πρώτο παιχνίδι στην έδρα της.
the winner of quarterfinal 2. Λοιπόν, ο προημιτελικός της Marseille με την Bayern. Μάθουμε τώρα ποιον θα αντιμετωπίσει στα ημιτελικά όποια ομάδα προκριθεί από Marseille και Bayern. Against the winner of quarterfinal 1. Αποέλ Ρεάλ. Marseille Bayern θα βρεθούν στο δρόμο του Αποέλ και της Ρεάλ, κάτι φυσικά που σημαίνει ότι η Ρεάλ και η Μπαρσελόνα μπορεί να βρεθούν στον τελικό του Champions League. Αυτό βγάζει η κλήρωση εδώ στην Ιόν της Ελβετίας. Είναι πολύ πιθανό να έχουμε την μητέρα των μαχών. Τουλάχιστον αυτό λέει η λογική, βέβαια, στο ποδόσφαιρο όλα αποδεικνύεται στο γήπεδο. Ο τρίτος προημιτελικός λοιπόν είναι αυτός ανάμεσα στην Μπενφίκα και την Τσέλσι. Αυτό το ζευγάρι θα αντιμετωπίσει στα ημιτελικά το νικητή της αναμέτρησης Μίλαν-Μπαρσελόνα. Είπαμε λοιπόν αυτό που περιμένουν όλοι οι ποδοσφαιρόφιλοι, αυτό που πολλοί θεωρούν ότι είναι πολύ πιθανό να συμβεί για πρώτη φορά στην ιστορία, να βρεθεί δηλαδή η Ρεάλ και η Μπαρσελόνα στον τελικό του Champions League. Μπορεί να γίνει, μπορεί να συμβεί, διότι απλούστατα δεν θα συναντηθούν πιο νωρίς στην κορυφαία διασυλλογική διοργάνωση. Θα γίνει κλήρωση τώρα και για το ποια ομάδα θα είναι τυπικά γηπεδούχος στον τελικό του Champions League, αν και δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό. Επαναλαμβάνουμε για άλλη μια φορά. Αποέλ Ρεάλ στα προημιτελικά, Marseille Bayern, Benfica Chelsea και Μίλαν Μπαρσελόνα στα ημιτελικά. Εάν η ομάδα του Ιβάν Γιοβάνοβιτς, εάν ο Αποέλ επικρατήσει, περάσει τη Ρεάλ Μαδρίτης του Ζωσέ Μουρίνιο, ποτέ δεν ξέρει στο ποδόσφαιρο, όλα μπορεί να συμβούν. Θα αντιμετωπίσει την νικήτρια από την αναμέτρηση της Marseille με την Bayern στα ημιτελικά του Champions League. Benfica Chelsea, Μίλαν Μπαρσελόνα είναι τα άλλα δύο ζευγάρια των προημιτελικών που θα βρεθούν αντιμέτωπα στην ημιτελική φάση. Το πρώτο παιχνίδι για τον Αποέλ γίνεται στην έδρα του, γίνεται στην Λευκοσία με την Ρεάλ Μαδρίτης. Τυπικά γηπεδούχος. Στο τελικό θα είναι, εάν περάσει κάποια από τις ομάδες του πρώτου ημιτελικού, όποια ομάδα μάλλον περάσει από τον πρώτο ημιτελικό, αυτή θα είναι η τυπικά γηπεδούχος. Στο γκρουπ δηλαδή.